Καλησπέρα, παπάκι Νίκος του Top Gaming Family. Σήμερα σε αυτό το βίντεο είμαστε πάλι στο Stumble Guys. Να ξέρετε ότι θα παίζω Stumble Guys μέχρι να νικήσω κορώνα. Και ναι, πάμε να κάνουμε τώρα ένα free spin. Εδώ. Gems. Παραλίγο. 5 gems. Ωραία, πάμε να παίξουμε. Θα προσπαθήσω να νικήσω τώρα. Θα δω αν δουλεύει με το μολύβι. Πόση ώρα κάνει. Επιτέλους. Την άλλη φορά στο άλλο βίντεο ήταν ατυχία. Μου τύχαιναν συνέχεια οι πιο δύσκολες πίστες. Είδατε. Να το δείτε στο βίντεο στο κανάλι. Ωραία. Τώρα αυτή είναι εύκολη πίστα. Για να δω μπορούμε να κουνηθούμε. Μπορώ. Μάλλον όχι. Μπορώ. Αλλά δεν με βολεύει οπότε. Όχι ρε φίλε. Πες μου ότι... Πες ότι θα χάσω. Όχι, όχι. Απ' την αρχή πάλι ρε παιδιά. Ναι, ωραία. Ναι, ωραία. Ωραία. Έλα, ναι. Ωραία, τα πάμε καλά παιδιά, τα πάμε καλά. Ωραία, ναι, ωραία. Ναι. Τέλεια, παιδιά, τα πάμε τέλεια. Έλα, ναι, ωραία. Κάτσε. Ναι, το πήρα, το κάναμε. Παιδιά, το κάναμε. Ωραία, είμαστε εδώ που είναι οι μεγάλες μπάλες. Ωραία, μένουμε εδώ. Μέχρι να έρθει. Ωραία, τώρα πάμε. Παιδιά, πέρασε. Ναι. Ωραία. Τέλειωσε ο γύρος. Πάμε στους 3 γύρους, ανάλογα άμα χάσω. Πάμε στους 4. Νίκο. Μην μου βάλεις αυτή την alien πίστα που είδατε στο προηγούμενο βίντεο. Λέγεται τα παίζω Stumble Guys και τα πήγα χάρη. Κάτι εύκολο. Αυτή είναι η πανεύκολη πίστα, αλλά κάποιες φορές είσαι άτυχος γιατί σε σπρώχνουνε κάτω. Οπότε πρέπει να απομακρυνθείς. Ωραία. Τα έκανα. Ωραία. Θα απομακρυνθώ. Ωραία, παιδιά. Ωραία. Όχι. Ναι. Παιδιά, το έκανα. Πώς το έκανα έτσι. Όχι. Άλλος ένας πρέπει να χάσει. Ναι. Νίκη. Μάθη για την κορώνα. Κάτι καλό. Λίγο εύκολη πίστα. Είναι λίγο εύκολη πίστα. Λίγο εύκολη είναι. Δεν είναι και πανεύκολη, αλλά... Ωραία. Και δείξαμε. Όσοι δεν το ξέρετε, άμα κουμπίσει τα λέιζερ, έχεις χάσει. Ωραία. 2 έχουν χάσει. 2 άνθρωποι έχουν χάσει. Ωραία. Συγκέντρωση. Τώρα πήγαμε από εδώ, μετά από εδώ, μετά από εδώ. Ωραία, πήγαμε. Σκάμε. Ωραία. Ήταν εύκολο. Μπορούσα να το κάνω. Παιδιά, 2 έχουν χάσει. Όχι. Τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Ωραία. Ναι, παιδιά, πώς το έκανα αυτό. Παιδιά, το έκανα. Όχι. Ναι. Όχι. Συγκεντρώσου.
Συγκεντρώθηκα. Καλώς ήμουν, εντάξει. Όπως είδατε, τα πήγαμε καλά. Πάμε δεύτερος γύρος. Κάτι καλό. Πάμε λίγο κάτι καλό, πάμε. Μια καλή πίστη. Πόση ώρα κάνει? Ωραία. Θέλω αυτή ή την ερωτσουλήθρα. Την ερωτσουλήθρα ή αυτή. Την Icy Heights. Μια καλή, πάμε. Μην μου βάλεις αυτή την Aliens. Μου την έβαλε, παιδιά. Ατυχία μεγάλη. Πολύ ατυχία. Αλλά οι πιο πολλοί δεν μπορούν να την περάσουν, οπότε έχω μια πιθανότητα να νικήσω. Γιατί άλλοι δεν μπορούν να την περάσουν, να την πεις. Γιατί είναι νουμπάκια. Wood δηλαδή, ξύλο. Το rank τους είναι ξύλο. Ωραία. Αυτό μην πήγαινε πάνω. Ωραία, σε έβαλε, με έβαλε. Ωραία. Το κάναμε. Ωραία. Πήγαμε εκεί. Ωραία. Πάμε εκεί. Ναι. Με σήκωσε. Ωραία. Φίλε, έχασε. Ωραία. Έλα, ωραία. Όχι ρε φίλε, προσπάθησα να πηδήξω. Ωραία, πάμε εδώ. Έλα. Παιδιά. Ωραία, εδώ. Όχι, έλα. Ναι. Όχι, ναι. Το έκανα. Τώρα είμαστε πολύ κοντά στο τέλος. Στο τέρμα δηλαδή. Ωραία, πάμε εδώ. Ωραία. Ναι, ωραία. Πήγαμε εδώ, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Ωραία, παιδιά, το κάνουμε. Όχι, ναι. Παιδιά, περάσαμε. Ναι, ρε φίλε, το περάσαμε. Είμαστε καλοί σήμερα, παιδιά. Πιστεύω ότι θα νικήσουμε κορώνα. Άμα νικήσω κορώνα, subscribe οπωσδήποτε. Πρέπει να φτάσουμε στους 100 subscribers. Το τέλος αυτού του χρόνου, subscribers 100. Μπορεί και παραπάνω, 150. Αυτός ο Γέτη. Ο Γέτη θα περάσει και θα το κάνει. Ωραία. Εγώ έχω το Yeti, αλλά το green, το πράσινο. Αυτό είναι, το Yeti αυτό. Έχω το πράσινο. Το έχετε δει νομίζω και σε άλλο βίντεο. Αυτό το σκι. Κάτι καλό. Please. Κάτι καλό. Δύσκολη πίστα. Αυτή είναι δυσκολούτσι. Πιστεύω ότι δεν θα τα καταφέρω αυτή την πίστα να την περάσω. Όχι, παιδί μου, όχι. Παιδιά, έχασα, ρε φίλε, Το είπα ότι θα χάσω. Θα παίξουν άλλες 2 φορές. Ωραία, πάμε. Θα παίξουμε πάλι. Μια καλή πίστα. Καλή πίστα θέλω. Αυτή θέλω. Σε παρακαλώ, μη μου δώσεις αυτή μετά. Μη μου δώσεις αυτή την πίστα. Σε παρακαλώ, αυτή. Όχι. Ναι, ωραία. Εύκολη είναι στην πίστα. Ευκολούτσικη μπορεί να την περάσω αυτή την πίστα. Είναι εύκολο. Λίγο εύκολο. Φίλε, ό,τι να είναι έκανα. Έλα. Ναι.
χτυπήσει καμία μπάλα μέχρι στιγμής. Καμία μπάλα όμως. Καμία μπάλα. Παιδιά, δεν με χτύπησε καμία μπάλα. Όχι. Πώς δεν το περνάω αυτό. Έλα. Ένα. Το έκανα, ρε παπά. Ωραία. Θα πέσω πάνω σε lasers. Μη μου πεις. Τι θες. Ναι. Παιδιά, το έκανα. Ωραία, πέρασε. Αυτό είναι πανεύκολάκι. Παιδιά, 7 έχουν περάσει. Άμα δεν, αυτό το skin το έχω. Αυτό είναι το. Άμα δεν περάσουν όλοι, μπορεί κατευθείαν να πάει στον τελικό. Έτσι γίνεται κάποιες φορές. Κοίτα εδώ το νομπάκι. Τι κάνει. Ευτυχώς περάσαμε 16. Πάμε. Κάτι καλό. Έλα, πανεύκολο. Λίγο δύσκολο, αλλά λογικά θα το περάσω. Γιατί κάποιοι είναι νουμπάκια. Ευκολάκι, πανευκολάκι. Πανευκολάκι. Εδώ με ένα κίνητος θα μου κάνουν τίποτα. Ωραία, ας πάμε τείχος τώρα. Παιδιά, όχι. Ναι. Όχι, παιδιά, όχι. Έλα, ναι, όχι, ναι, παιδιά. Πώς το έκανα αυτό. Παιδιά, τρελάθηκα. Το έκανα. Ναι, πώς το έκανα αυτό. Ναι, φίλε, ναι, είμαστε στο τελικό. Καταφέραμε να το κάνουμε με έναν τρόπο και το καταφέραμε. Θα νικήσω. Συγκεντρώσου τώρα. Το ίδιο πράγμα, αλλά είναι και με lasers. Συγκεντρώσου. Πανεύκολο. Ωραία, τώρα περνάμε το laser. Το πιο εύκολο πράγμα στο Google. Πέρασε ένα laser. Πολύ εύκολο. Οχ. Έρχονται τα lasers. Ωραία. Δεν έχουμε πια lasers. Εντάξει. Θα παίξουμε άλλη μία. Άλλη μια θα παίξουμε. Τελειώνει 14 λεπτά. Δεν θα μας κλείσει το βίντεο. Όχι. Γιατί αυτή την πίστα.
πώς γίνεται να το μην το έκανα έτσι, εντάξει, τώρα εντάξει. Ωραία, τώρα αυτό, περίγαινε. Ναι, ωραία. Ωραία, θα το περάσω. Ωραία, με πήγε, ωραία. Ωραία. Θα πηγαίνουμε εδώ και πηγαίνουμε πάνω εδώ. Μετά πηγαίνουμε εδώ και μετά ανεβαίνουμε, μας ανεβάζει. Πρόσεξε, μη φύγεις, φίλε, πρόσεξε, μη φύγει. Ωραία, το πέρασε. Δεν πάω καλά. Δεν πάω καθόλου καλά. Δεν πάω καθόλου καλά. Προσπαθήσω να νικήσω. Έλα, ναι. Έλα, ναι. Όχι, ναι. Παιδιά, το κάνα. Πάω από εδώ κάτω. Δεν ξέρω αν είναι καλή ιδέα. Τέλος πάντων. Τι! Παιδιά, έχασα, δηλαδή δεν γίνεται, εντάξει. Τα λέμε, bye. Έλα. Παιδιά, άλλοι 2 και έχω φύγει. Έλα, το πέρασα. Είμαι. Παιδιά, και αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, πατήστε like, κάντε μια εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!